Μέσα είναι! Μέσα! Μέσα! Μέσα είναι σωστό! Τα τσολάγια. Ναι Γιώργο, είναι κρίμα να μην σεντράρει. Μόνο που είδα πως Αλέξανδρε γρήγορα πίσω βήματα Δοκάρας, Μαλίζο. Σεντρούλα! Ζήτα! Κόκκις! Πάρε! Κόκκις! Ήρεμα. Ήρεμα. Μπράβο! Τάσο. Ό,τι πει ο διαιτητής. Γρήγορα! 10 έξω Τάσο! Απ' έξω ρε Τάσο! Το μωρί δεν μπήκε στη φάση. Φωνώντας με στη γαράπη είμαι. Πού το? Μόνος στην περιοχή. Μπράβο Θοδωρέ! Μπράβο! Πρώτος Τάσο. Μπράβο! Ξανά Σπύρο! Μπράβο Σπύρο! Πάνε Γιάννη. Κάτσε εδώ μπροστά! Έλα, ανέβα! Προς τα μέσα Κλεισιάτο. Μπράβο! Μπράβο Κυριάκο! Με τον Κυριάκο. Είναι τελικός και τελικός κατεβάσαμε ρολά. Μόνοι. Ανέβα! Φύγε τώρα! Φύγε Παναγιώτη. Τόνι, κοίτα την πλάτη σου. Βρίσκουμε παίκτη περιοχή. Μπράβο! Μπράβο Παναγιώτη. Παραστόπουλο, ναι. Μπράβο ρε την αλατροπή ρε! Ναι, εκεί την είχα. Μπράβο Γιώργο, μπράβο Παναγιώτη! Άντε ρε μεγάλε μου. Πάνε πάνω στην μπάλα, πάνω. Πάνε λάθος. Yes! Γκολ! Μπράβο ρε Κυριάκο! Άσε ρε Μάρκο τώρα φλάγει. Μπράβο Σπύρο, μπράβο! Σωτήρι πιο κοντά στη φάση. 1-2. Πάρε! Είστε ρε! Σουτ! Γιατί ρε Σπυράκο! Πέρασε, πάνε. Γέννησε! Ζήτα Άγγελε! Ζήτα πλάγια! Πολύ ωραία Γιώργο! Ζητάω! Πρώτος. Άγγελε Γερά! Πήγε Βασίλη. Μπράβο! Μπράβο ρε Βασίλη. Έλα Σωτήρι. Άγγελε δυνατά! Θα πάρεις κάτι, ωραία. Πάρα το κάνεις Τάσο δυνατά. 4 λεπτά. Γιώργο, την πλάτη το Γιάννης, ανέβα Στέφανε. Είναι Δημήτρη. Θα Βασίλης πιο χαμηλά. Έλα Βασίλη. Ρε Γιώργο. Πιο χαμηλά ρε, το φτάνει εκεί. Αμάρε. Άστο Γιώργο, φύγε! Μόνοι τους είναι μπροστά. Μπράβο ρε Κωνσταντίνε! Μάζεψε. Μπράβο! Βασιλάκη, μόνοι τους είναι μπροστά. Γιώργο μπρο... Το πλάι. Σουτ! Πίσω τον Άγγελο! Σουτ! Ήσυχα έξω! Κάσο. Καθαρά. Πάμε στην μπαλά! Πάνε Βασίλη. Γιώργο, ψηλά μείνε. Γερά! Πάμε Κωνσταντίνε! Μπράβο Κλέαρχε! Μπράβο Κλέαρχε. Μπράβο! Λάζαρ, κάνε ελεύθερο. Φαλ! Γιατί χωρίς λάθος ρε φίλε. Γιατί σπρώχνος. Πάρε Δημήτρη! Όπου βλέπω, μπράβο, δεν πειράζει, το κάνεις πάσα. Πείραμα, ζήτα μου δώσου. Μπράβο! Μπράβο! Άντε μπράβο. Μην τραβάτε κύριε, σας παρακαλώ, Κάνε δουλειά σου. Βάλε τη φουφού πάνω στο τρίποδα τώρα. Όχι. Πάνω. Θα κεράσει ο Μάρκος που τώρα.
Τα φωνάξουμε. Λοιπόν, δώστε ρε, όλοι μαζί. Ένα, δύο, τρία. Έλα, τέλει, έλα. Έλα, τέλει. Έτσι, μπράβο, άιντε και εσείς από πίσω. Μπράβο τα παιδιά. Bravo Marco. Bravo Daniele. Bravo Angelaco, bravo. Bravo Manicari. Bravo. Έλα Βασάμου, εμείς εκεί πρέπει να σου δώσαμε σηκώσαμε τελικό το πήρα και MVP, MVP. Έπαιρνε ένα το κινημένο, δεν μπορώ να περιμένω. Ελάτε όλοι πιο μπροστά, Κωνσταντίνα από κάτω. Εδώ. Δημήτρη, έλα κάτσε γονάτισε εδώ μπροστά. Μπράβο, Ανόντα! Κύπελο, φαίνεται. Είναι Αναστάση. Λοιπόν, στην πλάκια δίνουμε, περιμένετε βέβαια.